Γεια σε όλους. Σας καλωσορίζω στην παρουσίαση των μουσικών εξετάσεων Music Teachers Board ή αλλιώς MTB Music Exams. Πάμε μαζί να δούμε ένα μικρό βιντεάκι. Οι εξετάσεις MTB είναι από το 2019 με έδρα το Ηνωμένο Βασίλειο και είναι εξετάσεις διαδικτυακές, δηλαδή μόνο digital exams. Είναι αναγνωρισμένες και παίρνουν UCAS points από τα grades 6 μέχρι 8. Επίσης υπάρχουν πάνω από 4.000 εξεταστικά κέντρα σε πάνω από 50 χώρες σε όλο τον κόσμο. Να πούμε ότι υπάρχουν για πάνω από 30 όργανα μουσικής εξετάσεις, όπου υπάρχει ο ειδικός εξεταστής για το κάθε όργανο, όπου βαθμολογάει την εξέταση. Επίσης, όπως θα δούμε στη συνέχεια, υπάρχει το MTB App, όπου μπορεί ο δάσκαλος ή ο μαθητής να στείλουν την εξέτασή τους για αξιολόγηση μέσω της εφαρμογής είτε από κινητό είτε από tablet. Επίσης θα πούμε και στη συνέχεια ότι υπάρχει επιλογή για free choice κομμάτια, δηλαδή εξ ολοκλήρου η εξέταση να είναι από κομμάτια ελεύθερης επιλογής, δηλαδή να φτιάξει ο καθηγητής το πρόγραμμα εξετάσεων με την επιλογή μόνο με κομμάτια ελεύθερης επιλογής. Όπως είχαμε πει και πριν, υπάρχουν σύλλαβους για 30 και πλέον περισσότερα όργανα από το pre-grade μέχρι και το πιο ψηλό επίπεδο που είναι το επίπεδο διπλώματος. Υπάρχουν δύο είδη εξετάσεων, το πρακτικό και το performance, όπου υπάρχουν όλα αναλυτικά στην ιστοσελίδα. Θα τα δούμε και λίγο στη συνέχεια πόσο χρήσιμη και πόσο πλούσια είναι η ιστοσελίδα. Μπορείς να επιλέξεις διάφορα στυλ, είτε είναι για κλασικό είτε είναι για μοντέρνο όργανο με το αντίστοιχο σύλλαβους, και υπάρχουν και τα βιβλία, τα οποία ορισμένα είναι σε ηλεκτρονική μορφή που μπορούν να κατεβούν από την ιστοσελίδα και κάποια είναι διαθέσιμα για αγορά μέσω του bookshop της ιστοσελίδας. Όπως έχουμε πει και πριν, η καινοτομία της εφαρμογής του MTB Record and Submit App, όπου μπορεί να σταλεί η εξέταση εξ ολοκλήρου μέσω της εφαρμογής, είτε από κινητό είτε από tablet, για πιο εύκολο τρόπο, είτε αν γίνει εξέταση μέσω του συγκεκριμένου κινητού να σταλεί απευθείας μέσω της εφαρμογής. Αν κάποιος επιθυμεί, μπορεί να στείλει και μέσω της ιστοσελίδας με τον άλλο τρόπο που υπάρχει διαθέσιμος. Θα ήθελα τώρα να δούμε την επιλογή του Performance Grades, όπου η εξέταση μπορεί να γίνει εξ ολοκλήρου από κομμάτια ελεύθερης επιλογής, και πάμε τώρα στην ιστοσελίδα για να μάθουμε περισσότερα για τα Performance Grades. Και βρισκόμαστε εδώ στην ιστοσελίδα mtbexams.com, όπου μπορούμε να βρούμε πάρα πολύ χρήσιμες πληροφορίες. Το πρώτο που θα ήθελα να δούμε είναι τα syllabuses, όπου βλέπουμε, όπως πάμε εδώ, υπάρχει επιλογή από μεγάλη ποικιλία οργάνων, είτε είναι στο κλασικό τμήμα είτε είναι στο μοντέρνο τμήμα, και επιλέγω, αν θα επιλέξω το πιάνο για παράδειγμα, θα πάω στο syllabus εδώ, όπου μπορώ να επιλέξω τον grade που με ενδιαφέρει. Υπάρχουν προτινόμενα κομμάτια και πάρα πολύ υλικό για να κατεβάσουμε. Πάμε τώρα στο Performance Grades, όπου ο μαθητής μπορεί να παίξει μέχρι 4 κομμάτια
και τα οποία μπορούν να είναι και τα 4 ελεύθερες επιλογής. Υπάρχουν και οι προτινόμενες επιλογές από τα βιβλία των MTB, αλλά μπορούν και τα 4 να είναι ελεύθερες επιλογής. Δηλαδή μπορώ να επιλέξω διαφορετικά κομμάτια, φτάνει να είναι του ίδιου επίπεδου και να κάνω έτσι ένα πρόγραμμα εξ ολοκλήρου με κομμάτια ελεύθερης επιλογής. Πιο κάτω εδώ υπάρχουν και οι ερωτήσεις όπου απαντιόνται έτσι εδώ με πολύ ωραίο τρόπο. Να πούμε ότι για κάθε εξέταση, για κάθε grade υπάρχει το target duration, όπου μας λέει μέχρι πόσα λεπτά πρέπει να είναι το βίντεο μας. Για παράδειγμα, τον grade 1 λέει εδώ μέχρι 5 λεπτά. Φυσικά λέει ότι μπορείς να είναι και 33% είτε μικρότερο είτε μεγαλύτερο το βίντεο. Και πιο κάτω τα grade 6 μέχρι grade 8 με minimum και maximum duration. Να πούμε ότι εάν τα κομμάτια στο συνολικό χρόνο είναι λιγότερα, τότε μπορούμε να το εμπλουτίσουμε με τα program notes, όπως θα δείτε στη συνέχεια. Μπορεί ο μαθητής ενδιάμεσα των κομματιών να λέει κάποια λόγια, κάποιες σημαντικές πληροφορίες που αφορούν το κομμάτι. Γενικότερα η φιλοσοφία των performance grades είναι περισσότερο σαν μια παρουσίαση, σαν μια ζωντανή συναυλία, όπου ο μαθητής μπορεί να παρουσιάζει το κάθε κομμάτι που θα παίξει. Στην εξέτασή μας μπορούμε να εντάξουμε κομμάτια ελεύθερης επιλογής. Φυσικά δεν χρειάζεται οποιαδήποτε έγκριση αν τα κομμάτια είναι ήδη κομμάτια είτε άλλων εξετάσεων του αντίστοιχου επίπεδου. Για παράδειγμα, έχω κομμάτια τα οποία είναι από άλλον board και είναι ήδη το αντίστοιχο grade, τότε μπορώ να τα εντάξω στην εξέταση χωρίς οποιαδήποτε έγκριση. Όμως, εάν θέλω να εντάξω στην εξέτασή μου οποιοδήποτε άλλο κομμάτι το οποίο δεν ήταν προηγουμένως σε κάποια εξέταση, τότε μπορώ μέσω της δωρεάν υπηρεσίας στην ιστοσελίδα MTB μπορώ να ανεβάσω την παρτιτούρα, να κάνω upload την παρτιτούρα στη δωρεάν αυτή υπηρεσία και να το προτείνω στο αντίστοιχο grade που επιθυμώ για την εξέτασή μου, και τότε θα λάβω πίσω απάντηση σε email εάν κατά πόσον πληρεί τα κριτήρια για να το εντάξω στην εξέτασή μου. Έχουμε φτάσει στο τέλος της παρουσίασής μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για απορίες, για ερωτήσεις, ό,τι άλλο χρειάζεστε όσον αφορά τις εξετάσεις Music Teachers Board, είμαστε στη διάθεσή σας. Καλή συνέχεια!